πόσα πράγματα στη ζωή σου περιμένουν ακόμα επειδή δεν τόλμησες να κάνεις αυτή την πρώτη κίνηση. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το ρωτάω τόσο σε σένα, αλλά και κάτι το οποίο το αναρωτιέμαι πολλές φορές και εγώ στον εαυτό μου. Ειλικρινά πιστεύω το ότι το να δείξεις μια στιγμή θάρρους στο να διεκδικήσεις σου κάποια πράγματα που θέλεις έχει τη δύναμη να σου αλλάξει σαν ντόμινο όλη τη ζωή. Όλη τη ζωή, γιατί δεν είναι μόνο, ναι, δεν είναι μόνο το ότι θα πάρεις μόνο από αυτό, είναι το πώς κάνεις, πώς στέκεσαι για τον εαυτό σου, αυτό που λέμε και στα αγγλικά stand up for yourself. Το πώς δηλαδή αρχίζεις και πατάς πόδι πάνω στα πράγματα που θέλεις για σένα, κάνεις τις πράξεις για τον εαυτό σου και παράλληλα ξεδιπλώνεις μια ζωή την οποία νιώθεις περήφανος και θες να ζήσεις. Έχει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη και είναι όντως πολύ δύσκολο. Το θάρρος δεν φαίνεται στην έλλειψη φόβου. Δεν είναι θαραλέος κάποιος όταν κάνει πολλά πράγματα που δεν φοβάται πολύ να τα κάνει και απλά είναι πιο χαλαρός στο να γίνονται. Το θάρρος χτίζεται σαν μυς όταν υπάρχει ο φόβος. Όταν βιώνεις το φόβο, όταν βιώνεις την αμφιβολία, όταν βιώνεις όλα αυτά τα συναισθήματα και παρόλα αυτά επιλέγεις να δράσεις έτσι κι αλλιώς. Και είναι πολύ σωστό αυτό που λες και χαίρομαι που το λες, γιατί όντως, σκέψου, μπορεί να έχεις στο μυαλό σου κάποιους ανθρώπους, οι οποίους μπορεί να τους έχεις και στον κοινωνικό σου κύκλο, έτσι, και να νιώθεις ότι δες, αυτός για παράδειγμα έχει πάρα πολύ θάρρος. Έχει πολύ αυτοεπίθεση. Πιστεύει στον εαυτό του, κάνει πράγματα. Εγώ δεν μπορώ. Και πιστεύεις ότι αυτός ο άνθρωπος είτε γεννήθηκε έτσι, είτε δεν βιώνει γενικά τον φόβο, είτε έχει περάσει το σημείο το οποίο δεν βιώνει φόβο από εδώ και πέρα. Αλλά αυτό είναι μεγάλο λάθος και θέλω όντως να το αλλάξεις στο μυαλό σου αυτό, γιατί δεν ισχύει. Οι άνθρωποι οι οποίοι βλέπεις και παρατηρείς ότι έχουν πολύ θάρρος, μπορεί να λες και για μας ότι πω δες εδώ θάρρος που έχουν τα παιδιά που βγαίνουν και κάνουν podcast εδώ και τόσο καιρό και μπράβο τους, εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να το κάνω. Ναι, που να ξέρεις όντως ότι περάσαμε κι εμείς ακόμα τις δυσκολίες και μη σου πω ότι ακόμα και σήμερα βλέπουμε όντως πράγματα τα οποία μας φοβίζουν να τα κάνουμε και ίσως φοβόμαστε να κάνουμε αυτό το βήμα θάρρους. Και όχι μόνο εμείς, και όλοι. Δεν είναι λοιπόν ότι σταματάει να υπάρχει ο φόβος, δεν είναι ότι σταματάει να υπάρχει η αμφιβολία, δεν είναι ότι σταματάει να υπάρχει αυτά τα πράγματα τα οποία είναι βιωτικής ανάγκης, ένστικτα τα οποία έχει μέσα ο άνθρωπος. Είναι ότι αλλάζεις τη σχέση σου που έχεις. Είναι ότι αλλάζεις τη σχέση σου που έχεις με αυτό το συναίσθημα, έτσι. Οπότε πλέον δεν το βλέπεις σαν εχθρό, αλλά το βλέπεις και ίσως σαν κάτι, όταν έρχεται αυτό το συναίσθημα, το βλέπεις σαν κάτι το οποίο, ξέρεις, όπα, αυτό είναι ένα κομμάτι που με μεγαλώνει. Κάπως ενθουσιάζεσαι κιόλας όταν το νιώθεις, γιατί εκεί νιώθεις ότι, ξέρεις, αν το κάνω αυτό, υπάρχει εξέλιξη. Γιατί αυτό το συναίσθημα το έχω συνδέσει με εξέλιξη, όχι να με κρατήσει πίσω. Ακριβώς. Και μου αρέσει που ανέφερες και το κομμάτι της αυτοπεποίθησης, γιατί πολύ εύκολο να παρεμηνευτεί ότι οι άνθρωποι που έχουν αυτοπεποίθηση έχουν και θάρρος. Και η επιστήμη μας λέει κάτι το αντίθετο όμως σε αυτό. Ότι το θάρρος γεννά την αυτοπεποίθηση. Το να δείχνεις θάρρος σε πράγματα που φοβάσαι να κάνεις. Είτε αυτό είναι μια επιχειρηματική ιδέα, το να πας γυμναστήριο ενώ φοβάσαι να μπεις εκεί μέσα, γιατί προφανώς συμβαίνει και αυτό. Το να πας να μιλήσεις σε έναν άνθρωπο, το να κάνεις ένα public speaking, μια ομιλία, το να διεκδικήσεις, το να μιλήσεις ίσως για ένα θέμα το οποίο φοβάσαι να συζητήσεις, είτε αυτό είναι με ένα κοντινό σου πρόσωπο, είτε είναι με το αφεντικό σου στη δουλειά, οτιδήποτε. Όλες αυτές οι μικρές πράξεις θάρρους είναι σαν να προπονούν αυτή τη δεξιότητα μέσα σου σαν μη. Πώς πας δηλαδή στο γυμναστήριο, κάνεις και άλλες επαναλήψεις, κάνεις τρέξιμο, προπόνηση, παίζεις μπάλα, τένις, οτιδήποτε και ο μη σου προπονείται για να γίνεται καλύτερος πάνω σε αυτό. Κάπως έτσι προπονείς και το θάρρος. Οπότε η ερώτηση που γεννιέται εδώ είναι, το προπονείς? Και δεν χρειάζεται να το πάρεις τόσο τεράστιο σκέλος ότι είναι πρέπει να κάνω την μεγάλη πράξη που θα μου αλλάξει όλη τη ζωή. Ίσα ίσα, το να το κάνεις τελείως σε μικρή, πολύ μικρή κλίμακα ή σκέλος, το ποια είναι η πιο μικρή πράξη θάρρος που μπορώ να κάνω σήμερα για τον εαυτό μου και για να προπονήσω το μη, αλλά και για να μου αποδείξω ότι μπορώ να τολμώ να προκαλώ το φόβο μου σε κάτι. Ακριβώς, και πριν ξεκινήσουμε λίγο να μιλάμε και για την ευρωεπιστήμη πίσω από αυτό, γιατί είναι σημαντικό λίγο να πιάσουμε και το scientific κομμάτι και το επιστημονικό κομμάτι, θέλω να καταλάβεις λίγο το εξής, ότι
χτίζεις μια ταυτότητα στον εαυτό σου και οι πράξεις οι οποίες κάνεις, ρε παιδί μου, στην καθημερινότητά σου, σου θυμίζουν ποιος όντως είναι. Δεν σου φτιάχνουν, δεν θέλω να το πω αυτό, ότι δεν είναι ότι σου φτιάχνουν την ταυτότητα, γιατί ξεκινάς με την ταυτότητα, αλλά σου θυμίζουν ποια είναι η ταυτότητα εξ αρχής. Όταν λοιπόν στην καθημερινότητά σου βάζεις συνέχεια όρια στον εαυτό σου, λες όχι εκεί, δεν μπορώ αυτό, κάθεσαι, περιμένεις, κάνεις overthinking, υπεραναλύσεις κτλ. Αυτά απλά σου θυμίζουν ότι όντως είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος ίσως δεν έχεις αυτοεπίθεση, γιατί από εκεί ξεκινάς. Αν άλλαζες όμως το αρχικό πλάνο, το πώς βλέπεις τον εαυτό σου, το αρχικό πλάνο στο κεφάλι σου, έτσι, του τι όντως πιστεύω για εμένα, και ξεκινήσεις με το αν πίστευα στον εαυτό μου ότι όντως έχω αυτοεπίθεση, τι θα έκανα, μετά ακόμα και τώρα, ρε παιδί μου, και μπορεί να μην έχω την αυτοεπίθεση τέρμα ακόμα, αλλά ότι είμαι σε ένα καλύτερο σημείο από αυτό που ίσως πίστευα, ποιες κινήσεις όντως θα έκανα. Κάνοντας σιγά σιγά λοιπόν αυτές τις κινήσεις, δεν είναι ότι θα νιώσω πρώτα έτοιμος, θα νιώσω την αυτοεπίθεση και μετά θα έχω λοιπόν το θάρρος να κάνω πράγματα, είναι αυτό που λέει και ο Μάξιμος. Έτσι, είναι ότι πρώτα κάνεις πράγματα, πρώτα όντως παίρνεις αυτές τις κινήσεις, όσο μικρές και να είναι, και μετά αναγνωρίζεις, καταλαβαίνεις την αυτοεπίθεση που υπήρχε ήδη. Άρα λοιπόν αυτό είναι από τα πρώτα πράγματα τα οποία πρέπει να αλλάξουμε στο μυαλό μας, και είναι από τα πρώτα πράγματα τα οποία λέγαμε και στο challenge αυτοεπίθεση που είχαμε κάνει στο Τροφή για Σκέψη Tribe. Ότι και από τα πρώτα πράγματα, άμα θες να φτιάξεις αυτοεπίθεση, το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταλάβεις είναι αυτό. Ότι δεν είναι ότι πρώτα αποκτάς αυτοεπίθεση και μετά κάνεις πράγματα. Είναι ότι πρώτα κάνεις πράγματα και μετά καταλαβαίνεις ότι έχεις αυτοεπίθεση. Η δράση καταστέλει το φόβο. Και δες το σαν ένα παράδειγμα. Σε οποιαδήποτε σκέψου κάποια φοβία που κατάφερες να αντιμετωπίσεις πρόσφατα. Πρόσφατα μπορεί να είναι και ένα χρόνο πριν, οτιδήποτε. Σκέψου κάποια που σου έρχεται σαν highlight, όποια και σου έρχεται πρώτο στο μυαλό. Θέλω τώρα να πας λίγο πίσω σε αυτή τη στιγμή και να σκεφτείς πόσο φοβόμουν πριν κάνω την πράξη, πόσο φοβήθηκα τα πρώτα 10 δευτερόλεπτα και πόσο φοβήθηκα μετά το πρώτο λεπτό. Ακριβώς, πόσο νιώσα μετά. Θα δεις ότι... Ναι, πες. Θέλεις να συμπληρώσεις. Αυτό ότι, ρε φίλε, αυτό ήδη κάπου το λες, χαίρομαι πάρα πολύ που το λες, γιατί είναι από τα πράγματα τα οποία τα κατάλαβα με τη δράση. Δηλαδή θυμάμαι όταν ήμουν 14 χρονών που είχα παίξει για πρώτη φορά σε συναυλία μπροστά σε πολύ κόσμο, 14 χρονών παιδάκι τώρα, έτσι, που όλα αυτά ήταν πολύ πρωτόγνωρα για εμένα. Το άγχος, η έκθεση, όλα αυτά τα πράγματα, έτσι. Και κατάλαβα αυτό, το ότι μέχρι να βγούμε στη σκηνή, για παράδειγμα, ήμουν έτοιμος να τα παρατήσω. Πώς να σου πω, δεν είχα τίποτα. Ήμουν έτρεμα ολόκληρος. Με το που ανεβαίνει στο stage και χειροκροτάει ο κόσμος, ήρθε, μπράβο, ξέρω εγώ, η μάνα μου, ξέρω εγώ, οι φίλοι μας που ήταν εκεί, τέλος πάντων. Ναι, ένιωθα πάρα πολύ άγχος. Με το που έπαιξα την πρώτη νότα, για παράδειγμα, την πρώτη νότα, το πρώτο τόν, ξέρω εγώ, έφυγαν όλα. Και όχι έφυγαν ότι κατάλαβα ότι έφυγαν. Δεν είναι ότι, όπα, δεν νιώθω κάτι τώρα. Είναι ότι απλά εξαφανίστηκε και απλά έκανα πράγματα. Μπήκα σε ένα flow, ας το πούμε. Και από τότε χαίρομαι πάρα πολύ που το έζησα αυτό, και ελπίζω πραγματικά να το ζήσεις και εσύ κάτι τέτοιο. Είναι ότι καταλαβαίνεις ότι μετά δεν είναι ότι αναγνωρίζεις ότι μαλάκα, δεν έχω πλέον αυτό το συναίσθημα. Είναι ότι απλά ζεις χωρίς αυτό, χωρίς να το αναγνωρίζεις καν. Και νιώθεις πλέον ικανός.